Πρωτοπόροι του Pi, το μέλλον είναι εδώ. Η BSM, η περήφανη νικήτρια του διαγωνισμού Pi Hackathon, σας προσφέρει μια μοναδική ευκαιρία να επαναστατήσετε την εμπειρία σας με το Pi. Δεν είμαστε απλώς άλλη μια αγορά. Είμαστε ένας κέντρο με βάση την κοινότητα, όπου οι χρήστες του Pi συνδέονται, ανταλλάσσουν και ευημερούν. Η μοναδική μας αγορά μεταχειρισμένων SaaS επιτρέπει να αγοράζετε και να πωλείτε αγαπημένα αντικείμενα, χρησιμοποιώντας το Pi, δίνοντάς σας τη δυνατότητα να κερδίσετε περισσότερα και να συμβάλλετε σε μια βιώσιμη οικονομία. Το BSM, ο απόλυτος προορισμός για την κοινότητα του Pi, συνδέουμε πρωτοπόρους Pi σαν και εσάς, τοπικά και παγκόσμια, για να ανταλλάξετε μεταχειρισμένα αγαθά, να προσφέρετε υπηρεσίες και να κερδίσετε περισσότερα Pi. Είναι ένας ζωντανός χώρος όπου κάθε συναλλαγή Pi ενδυναμώνει την κοινότητά μας και οικοδομεί την οικονομία του μέλλοντος Pi. Έτοιμοι να ξεκινήσετε. Για να εξασφαλίσετε μια ασφαλή και ομαλή εμπειρία, ανοίξτε το πρόγραμμα περιήγησης Pi. Επισκεφτείτε το Paratshopping Mart Browser Store. Η πλατφόρμα μας χρησιμοποιεί το Pi SDK, που παρέχεται από την ομάδα του PiCore. Ακολουθώντας όλες τις οδηγίες, διασφαλίζουμε ότι οι συναλλαγές σας με το Pi παραμένουν ασφαλείς, αξιόπιστες και προστατευμένες. Γιατί το Pi Browser είναι σχεδιασμένο να σας προστατεύει και το Pi σας. Το BSM είναι βελτιστοποιημένο αποκλειστικά για το Pi Browser, για να παρέχει τη μέγιστη ασφάλεια και λειτουργικότητα, γιατί σας αξίζει το καλύτερο. Εξερευνήστε την αρχική σελίδα BSM. Καλώς ήρθατε σπίτι. Έχετε προσγειωθεί στην κύρια σελίδα BSM, μια πύλη σε ατελείωτες δυνατότητες. BSM Pi Service Marketplace. Προσφέρετε ή βρείτε υπηρεσίες και κερδίστε Pi. BSM Second Life Marketplace. Αγοράστε και πωλήστε μεταχειρισμένα προϊόντα. Τι να κάνετε στη συνέχεια? Κάντε κλικ στην ενότητα Second Life Marketplace ή περιηγηθείτε μέσω του πλευρικού μενού για ομαλή εμπειρία. Καλώς ήρθατε στον πίνακα ελέγχου του Second Life Marketplace. Έχετε φτάσει στην καρδιά της αγοράς Second Life του BSM, το μέρος όπου οι πρωτοπόροι του Pi σαν εσάς μετατρέπουν τα αγαπημένα τους αντικείμενα σε κέρδη Pi. Εδώ γίνεται η μαγεία. Πρώτα απ' όλα, εξερευνήστε τα πρακτικά κουμπιά συντομεύσεων μας. Θα σας καθοδηγήσουν σε όλα όσα πρέπει να γνωρίζετε για τη χρήση του BSM. Δείτε τα σύντομα εκπαιδευτικά μας βίντεο, διαβάστε ενημερωτικά ιστολόγια και μείνετε ενήμεροι με τα τελευταία νέα από το σύμπαν του BSM. Το κάναμε απλό, διασκεδαστικό και γεμάτο με όλες τις συμβουλές που χρειάζεστε για να πετύχετε. Θέλετε να αλλάξετε τα πράγματα? Πατήστε το κουμπί για να βουτήξετε στην αγορά υπηρεσιών Pi οποιαδήποτε στιγμή. Προσφέρετε ή ανακαλύψτε υπηρεσίες που ενισχύουν την οικονομία του Pi. Γιατί υπάρχουν περισσότερες από μία τρόποι για να κερδίσετε. Οι εξατομικευμένοι σας πίνακες εργαλείων. Πίνακας εργαλείων πολιτή. Έτοιμοι να μετατρέψετε τα αγαπημένα σας αντικείμενα σε Pi. Καταχωρήστε τα προϊόντα σας εύκολα και διαχειριστείτε τις πωλήσεις σας σαν επαγγελματίας. Κάθε Pi μετράει. Πίνακας αγοραστών. Περκόλα τφάσινη Worcester, συστηθήσουν με πολυτιμία πλάστ, ενσυμάλα διάφανη εμπειρία. Η επόμενη μεγάλη ανακάλυψή σας είναι μόλις ένα κλικ μακριά. Γίνε πολιτής, τη δεύτερη ζωή marketplace του BSM. Σκέφτεσαι να μετατρέψεις τα αγαπημένα σου αντικείμενα σε Pi. Το BSM το κάνει εύκολο και ανταποδοτικό. Είτε είναι το αχρησιμοποιητό τηλέφωνο στο σιρτάρι σου, είτε εξοπλισμός γραφείου που μαζεύει σκόνη, μπορείς να τα μετατρέψεις σε πολύτιμο Pi. Δες πώς να ξεκινήσεις. Βήμα 1. Εγγραφείτε ως πολιτής. Κάντε κλικ στο κουμπί Ανάρτηση λίστας προϊόντος στον πίνακα ελέγχου. Συμπληρώστε ορισμένες βασικές λεπτομέρειες, όπως το όνομά σας και τη διεύθυνσή σας. Σημαντικό. Ενεργοποιήστε την τοποθεσία GPS σας. Γιατί? Αυτό εξασφαλίζει ότι οι αγοραστές στην περιοχή σας μπορούν εύκολα να βρουν τα προϊόντα σας και σας βοηθά να συνδεθείτε με τοπικούς πρωτοπόρους της Pi. Βήμα 2. Καταχωρήστε το προϊόν σας. Μόλις εγγραφείτε, θα μεταφερθείτε στη σελίδα καταχώρησης προϊόντων. Ορίστε τι πρέπει να κάνετε. Όνομα προϊόντος. Να είναι σαφές και ελκυστικό. Τιμή σε Pi. Ορίστε την τιμή σας σε Pi. Εικόνες. Ανέβασε φωτογραφίες υψηλής ποιότητας. Δείξε το προϊόν σου από όλες τις γωνίες. Τοποθεσία. Οι λεπτομέρειες GPS θα βοηθήσουν τους τοπικούς αγοραστές να σε βρουν. Κατηγορία και μάρκα. Επίλεξε τη σωστή κατηγορία για να είναι εύκολο να βρεθεί το προϊόν σου. Έτοιμο. Κάνε κλικ στην ανάρτηση. Και ειδού, το προϊόν σου είναι ζωντανό στο Second Life Marketplace. Θα το δείτε τόσο στην κύρια σελίδα, όσο και στον πίνακα ελέγχου σας ως πολιτής. Διαχειριστείτε τις καταχωρήσεις σας με ευκολία. Χρειάζεται να ενημερώσετε ή να επεξεργαστείτε την ανάρτησή σας. Μεταβείτε στον πίνακα ελέγχου πολιτή. Επιλέξτε το προϊόν που θέλετε να επεξεργαστείτε ή να ενημερώσετε. Μόλις πουληθεί το προϊόν, σημειώστε το ως εξαντλημένο. Αυτό διατηρεί την αγορά φρέσκια και διαφανή. Συνομιλήστε απευθείας με τους αγοραστές. Όταν ένας αγοραστής ενδιαφέρεται, μπορεί να σας στείλει ένα μήνυμα. Να, πώς παραμένετε συνδεδεμένοι. Κάντε κλικ στο κουμπί συνομιλίας για να δείτε μηνύματα από όλους τους ενδιαφερόμενους αγοραστές. Διαπραγματευτείτε, οριστικοποιήστε τη συμφωνία και κάντε κανονισμούς για την ανταλλαγή του προϊόντος. Αγορά από το BSM's Second Life Marketplace. Ως αγοραστής, είστε μόνο λίγα κλικ μακριά από την ανακάλυψη απίστευτων θησαυρών δεύτερο χέρι στην τοπική σας περιοχή ή από το Pi Pioneers παγκοσμίως. Ορίστε πώς να αξιοποιήσετε στο έπακρο την εμπειρία αγοράς σας στο BSM. Ψάχνετε κάτι κοντά στο σπίτι. Κάντε κλικ στο κουμπί Έβρεση τοποθεσίας μου. Ανακαλύψτε αμέσως θησαυρούς δεύτερης χρήσης διαθέσιμους κοντά σας. Έχετε κάτι συγκεκριμένο στο μυαλό σας. Χρησιμοποιήστε τη γραμμή αναζήτησης για να βρείτε ακριβώς αυτό που χρειάζεστε. Αναζητήστε με βάση το όνομα προϊόντος, την τοποθεσία ή ακόμα και τον πολιτή. Είναι γρήγορο, διαστητικό και προσαρμοσμένο για να σας δώσει τα καλύτερα αποτελέσματα. Εξερευνήστε προϊόντα που έχουν δημοσιευτεί από χρήστες.
Περιηγηθείτε σε μια εκπληκτική ποικιλία μεταχειρισμένων προϊόντων που έχουν αναρτηθεί από άλλους πρωτοπόρους του ΠΗ. Από ηλεκτρονικά και αντίκες, μέχρι ρούχα και πολλά άλλα, θα βρείτε κάτι που σας ταιριάζει τέλεια. Μόλις βάζετε ένα προϊόν που αγαπάτε, απλά κάντε κλικ στο κουμπί Προβολή λεπτομεριών. Αυτό θα σας μεταφέρει στη σελίδα του προϊόντος, όπου μπορείτε να δείτε όλες τις λεπτομέρειες για το προϊόν, συμπεριλαμβανομένων της τιμής, της κατάστασης, των εικόνων και άλλων. Χρειάζεστε περισσότερες πληροφορίες ή θέλετε να διαπραγματευτείτε? Κάντε like στα σημεία επικοινωνία την το πουλτή ή συνομιλία. Αν είναι η πρώτη φορά που χρησιμοποιείτε τη συνομιλία, θα σας ζητηθεί να εγγραφείτε ως αγοραστής. Είναι απλό. Απλώς εισάγετε μερικά βασικά στοιχεία. Μόλις εγγραφείτε, θα μπορείτε να επικοινωνήσετε με τον πολιτή, να κάνετε ερωτήσεις, να διαπραγματευτείτε τιμές και να συζητήσετε την ανταλλαγή. Σημαντική υπενθύμηση για ασφαλείς συναλλαγές. Για να διατηρηθεί η κοινότητα του ΠΗ ασφαλής και ακμάζουσα, να ακολουθείτε πάντα αυτές τις συμβουλές. Πάντα συναντηθείτε προσωπικά για την ανταλλαγή του προϊόντος και του ΠΗ. Πάντα να επαληθεύετε πρώτα το προϊόν. Το BSM λειτουργεί ως γέφυρα που συνδέει τοπικά τους πρωτοπόρους του ΠΑΗ για να διασφαλίσει ασφαλείς συναλλαγές. Ας χτίσουμε μαζί μια αξιόπιστη οικονομία του ΠΑΗ. Με το να αγοράζετε και να πουλάτε με το ΠΑΗ, δεν κάνετε μόνο συμφωνίες, αλλά διαμορφώνετε το μέλλον του δικτύου ΠΑΗ. Έτοιμοι να κάνετε την πρώτη σας αγορά με ΠΗ. Ας μετατρέψουμε αυτά τα παλιά θησαυράκια σε νέο ΠΗ και να συνεχίσουμε να χτίζουμε το μέλλον μαζί. Καλώς ήρθατε στο αρχικό στάδιο των premium σχεδίων του BSM. Τώρα είναι η τέλεια στιγμή για να εγγραφείτε και να αποκομίσετε τα μέγιστα ωφέλη πριν η πλατφόρμα επεκταθεί πλήρως. Μην χάσετε αυτήν την αποκλειστική ευκαιρία να είστε μέρος κάτι καινοτόμου, ενώ κερδίζετε περισσότερα ΠΑΗ και απολαμβάνετε premium λειτουργίες. Αυτές οι προσφορές περιορισμένου χρόνου είναι διαθέσιμες μόνο κατά την πρώιμη φάση, οπότε δράστε τώρα για να εξασφαλίσετε τη θέση σας και να απολαύσετε αποκλειστικά προνόμια. Χρειάζεστε υποστήριξη? Είμαστε εδώ για εσάς. Στην BSM πιστεύουμε στο να προσφέρουμε εξαιρετική υποστήριξη πελατών σε κάθε βήμα. Επικοινωνήστε μαζί μας μέσω email στο baratshoppingmartinfo@gmail.com για γρήγορη και άμεση υποστήριξη. Είστε μέλος στην Stamps στο Telegram για να λαμβάνετε ενημερώσεις σε πραγματικό χρόνο και να συνομιλείτε με την ομάδα υποστήριξής μας για οποιαδήποτε απορία. Ενδιαφέρεστε για συνεργασία και θέλουμε να είστε μέρος του ταξιδιού μας. Είστε συνεργάτης. Καθιερώστε την BSM στη χώρα ή την περιοχή σας και αρχίστε να κερδίζετε περισσότερο πίτα καθώς βοηθάτε να αναπτυχθούμε. Μέγιστο κέρδος από την πίτα. Ως συνεργάτης, θα υποφεληθείτε από την επέκταση της BSM και θα εισχωρήσετε σε μια αναπτυσσόμενη αγορά χρήσης πίτας. Ενδιαφέρεστε? Επικοινωνήστε μαζί μας σήμερα. Στείλτε μας ένα email στο baratshoppingmartinfo@gmail.com για να συζητήσουμε ευκαιρίες συνεργασίας. Ας αναπτυχθούμε μαζί. Μείνετε ενημερωμένοι και συνδεδεμένοι. Ακολουθήστε μας στα κοινωνικά μέσα. Να ενημερώνεστε για όλες τις τελευταίες ενημερώσεις του BSM, συναρπαστικά, νέα και νέες δυνατότητες. Ακολουθήστε μας στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Πατήστε like, κοινοποιήστε και εγγραφείτε. Μην ξεχάσετε να πατήσετε το κουμπί like. Μοιραστείτε το με τους φίλους σας και εγγραφείτε στα κανάλια μας για να μένετε ενημερωμένοι με όλα τα θέματα BSM. Ας χτίσουμε μαζί μια ακμάζουσα οικονομία ΠΗ. Γίνετε μέλος της κοινότητας BSM. Μείνετε ενημερωμένοι, συμμετέχοντες και μπροστά από τις εξελίξεις, ακολουθώντας μας σε όλες τις πλατφόρμες κοινωνικής δικτύωσης. Μαζί, ας διαμορφώσουμε το μέλλον του αποκεντρωμένου εμπορίου με το ΠΗ.